πάμε σε έναν πάρα πολύ ενδιαφέροντα τύπο. Τον βλέπω συχνά πυκνά στο TikTok. Είναι Κύπριος TikToker. Θα μου πείτε, και σωστό. Έχει χιούμορ. Είναι ωραίος χαρακτήρας. Χαρακτήρας θυμίζει και χαρακτήρα κόμικ, γιατί είναι και το όνομά του. Αλλά έχει κάτι το ιδιαίτερο, ρε παιδί, με αυτό το παιδί. Στον τρόπο που συμπεριφέρεται μπροστά στην κάμερα, στον τρόπο που θα κάνει το αστείο του. Και αν τον παρατηρήσεις, έτσι, δεις συχνά τα βίντεο του που σου βγαίνουν, γιατί έχει 100.000 και βλέπεις μία ποιότητα. Και αυτό που μου έχει κάνει μεγάλη εντύπωση, που είναι, ας πούμε, ξεφεύγει από όλα τα υπόλοιπα, έχει και κάποιες ευαισθησίες, ωραίες ευαισθησίες. Φίλες και φίλοι, μαζί μας, για να το γνωρίσουμε, και εγώ και εσείς, ο Άδωνης Αλεξάνδρου, TikToker, γνωστός ως Iceman. Ναι, γεια σας, ευχαριστώ που με καλέσατε. Κάνει όλα, τώρα μου πεις ευχαριστώ που με καλέσατε. Είναι η φράση του. Ναι, διασκεδάζω πάρα πολύ όταν το λες. Λοιπόν, Άδωνη μου, καλησπέρα, καλώς ήρθες. Ευχαριστώ. Βοήθησέ μας, ποιος είσαι? Να ξεκινήσουμε από τα βασικά. Πού, πώς, τι, γιατί στο TikTok, με τι ασχολείσαι? Εγώ είμαι graphic design, είμαι γραφίστας βασικά. Έτσι άρχισα. 15 χρόνια δούλευα σαν γραφίστας. Μετά έφυγα, πήγα στο εξωτερικό, πήγα αραβικές χώρες. Και επειδή τα λεφτά εκεί ήταν πας στα construction, έτσι πράγματα, έκανα σχέδια πας στα AutoCAD και τέτοια. Μετά ήρθα στην Κύπρο, ήρθε ο κορονοϊός. Και μπήκε το TikTok. Έκλεισε μέσα. Έκλεισε με μέσα. Περίοδο βρήκες να έρθεις. Να σου πω και την αλήθεια, εγώ χρησιμοποίησα τον κορονοϊό που μας εκλείσαν μέσα να δημιουργήσω. Επειδή είμαι γραφίστας και τόσα χρόνια δούλευα electromechanical στο ΟΜΑΝ, τόσο μπότοτα που ήμουν σαν καλλιτέχνης, ανοίχτηκα όταν ήρθα Κύπρο. Και άρχισα, κέρδιζα διαγωνισμούς, κέρδιζα μπουκάλα για το Starbucks και τέτοια πράγματα. Και μετά ήρθε το TikTok που άνοιξε τη φαντασία μου και άρχισα από εκεί. Όταν άρχισα το TikTok, δεν ήξερα πού θα καταλήξω. Άρχισα πρώτα να κάνω πλάκα με τον ξάδερφό μου. Μετά ο κόσμος άρχισε και με αγκάγιαζε. Μετά έκανα βίντεο με την κόρη μου. Ο κόσμος άρχισε και αγαπούσε την κόρη μου μετά. Μετά είπα να φέρω και τη μητέρα μου μέσα. Η μητέρα μου έγινε πολύ γνωστή με τα φαγητά της. Έγινε παγκύπρια γνωστή. Στην έγραφα σε εφημερίδες, σε περιοδικά για τα φαγητά της. Και η Κύπρια μάνα. Έτσι την ονομάσαν. Μετά σιγά σιγά που ένιωθα την αγάπη του κόσμου, είπα να φέρω και τον αδερφό μου μέσα που είναι στο φάσμα του αυτισμού. Ο λόγος που τον έφερα εγώ μέσα δεν ήταν επειδή είναι στο φάσμα του αυτισμού, επειδή είναι μέλος της οικογένειας μου. Ακριβώς. Ναι. Ισότιμο, εισάξιο. Ναι, ναι. Γιατί όχι? Εγώ πάντα ζούσα τη ζωή μου και με την οικογένειά μου και που ζούσαμε στο εξωτερικό όλοι μαζί. Ζούσαμε μια φυσιολογική ζωή με τον αδερφό μου, χωρίς να ξέρουμε ότι υπήρχε άλλη ζωή διαφορετική από αυτόν. Όταν τον έφερα μέσα στα μίδια στην Κύπρο, όλοι μισοί πήγαν εναντίον, τα εκμεταλλεύω με τον αδερφό μου που έχει αυτισμό για να γίνω διάσημος. Και οι άλλοι ένιωθαν την ελευθερία, αφού ο Iceman, ο Άδωνης, το κάνει, άρα γιατί να ντρέπουμε εγώ και χώνω τον δικό μου αδερφό, τον δικό μου πατέρα, τον δικό μου γιο. Και αρχίσαν να έρχονται και να βγάζουν στη φώνα ότι έχουμε και εμείς μόνο με αυτισμό. Εγώ και ο πατέρας μου είχε αυτισμό. Άρα οι μισοί ένιωθαν ότι επιτέλους είχε κάποιον που ελεύθερα δείχνει ότι δεν έχει πρόβλημα να έχει στην οικογένεια και πρέπει να τον εντάσσει στην κοινωνία, επειδή όσον τον εντάσσει στην κοινωνία είναι και αυτός χαρούμενος, είναι και η οικογένεια χαρούμενη, επειδή έτσι είναι τα πράγματα πλέον, δεν είναι τίποτε όχι φυσιολογικό. Και έτσι άρχισαν τα πράγματα με τον αδερφό μου. Πριν πάμε στον αδερφό σου, γιατί είναι μεγάλο κεφάλαιο, όχι ο αδερφός σου. Για μένα είναι μεγάλο κεφάλαιο και αυτό ήταν που με κάνει να σε ξεχωρίσω, η ευαισθησία σου πάνω στα παιδιά με ιδιαιτερότητες. Μια ευαισθησία που εγώ χαίρομαι που τη βγάζεις και τη δείχνεις και γίνεσαι, αν θέλεις, και ένας άνθρωπος με 100.000 ακολούθους που έχεις, επηρεάζεις θετικά, πιστεύω, ακόμη και ανθρώπους που δεν τους έχει απασχολήσει,
να τους απασχολήσει και να το δουν θετικά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι οικογένειες και τα παιδιά αυτά τα ίδια. Αλλά πάμε στο Iceman. Ναι. Το όνομα πώς βγήκε? Είμαι φαν των super heroes εννοείται, της Marvel, της DC. Ο αγαπημένος είναι ο Iceman. Είναι ο Spider-Man. Τότε κάνει ο Λάντο, ήταν που ο Iceman. Είναι το concept. Iceman θεωρώ είναι μεταξύ κόμικ που μου αρέσει και πραγματικής ζωής. Iceman μπορείς να, άμα είσαι στα media, πρέπει να είσαι δυνατός και να είσαι λίγο Iceman. Σαν παγωμένος άνθρωπος, να μπορείς να ανταπεξέλθεις στον πόλεμο που θα σου κάνουν και τέτοια. Είναι λίγο conceptual. Δηλαδή να μπορώ να ανταπεξέλθω τον πόλεμο που κάνουν και ταυτόχρονα επειδή ο Iceman ήταν άνθρωπος μέσα είμαι ο άνθρωπος που με τις ευαισθητοποιήσεις μου. Και αυτόν δεν σύνδεσα το τούτο. Και Joker, το πρόσωπο μου, το σύμβολο μου στην εικόνα, είμαι βαμμένος Joker. Αυτό που έχει στην μπλούζα. Ναι, αυτό που έχω στην μπλούζα. Ο λόγος που μου αρέσει ο Joker είναι επειδή υποδεικνύει θέματα της ζωής που ταυτόχρονα τα γελιοποιεί και ταυτόχρονα είναι σοβαρά. Δηλαδή, θυμούμε μια φορά μια ατάκα του που μου άρεσε, είναι ότι εντάξει, όταν γίνεται πόλεμος και σκοτώνουμε κόσμο στον πόλεμο, είναι φυσιολογικό και το δεχόμαστε όλοι. Αλλά όταν πάω εγώ σκοτώσω έναν άτομο μόνον, είπε, όλοι πανικοβάλλουν και τρελαίνονται. Άρα είναι εντάξει να σκοτώνεις 30 άτομα σε πόλεμο, αλλά ένα άτομο έχει πρόβλημα. Ναι, μ' αρέσουν αυτές οι ατάκες. Αυτό το σύνδεσα όλα αυτά που μ' αρέσουν και έκανα την persona μου, ας πούμε. Τελευταία, είχες επιχειρήσει να κατέβεις και στις βουλευτικές εκλογές. Ναι. Με το κόμμα της Άμεσης Δημοκρατίας. Και μετά έκανες πίσω. Ναι. Να μας πεις από αυτό πώς το σκέφτηκες να μπεις, να διεκδικήσεις ψήφο και γιατί τράβηξες πίσω. Να σας πω πρώτα ότι στον δρόμο μου εγώ, μετά που έδειξα τον αδερφό μου, μετά άρχισα να μπαίνω σε όλα τα ιδρύματα. Μπήκα να δω του Στέγιου Ιωάννου τι γίνεται μέσα και έδειξα στον κόσμο τι γίνεται εκεί, τα καλά και τα κακά. Πήγα σε άλλα ιδρύματα, πήγα Λεμεσό, πήγα στον Τοξότη, πήγα παντού και έδειξα τι γίνεται. Επειδή εγώ θεωρώ ότι μερικές συνδέσμοι είναι καλοί και μπορούν να ανοίξουν οι πόρτες να δούμε τι γίνεται και άλλοι δεν είναι σωστοί. Τώρα, εγώ βοηθούσα τους συνδέσμους με events, με το να συνδέω μπαράκια που θέλαν να διούσουν χρήματα τα χρονιαία. Βοηθούσα λίγο τους συνδέσμους που θεωρούσα εγώ ότι ήταν σωστοί. Τώρα είπα να προχωρήσω ένα βήμα παραπάνω. Ήρθε ο κύριος Φιδίας και μου είπε «Άδωνη, θέλει να βοηθήσεις παραπάνω, θα σου δώσω εγώ την ευκαιρία να γίνεις βουλευτής και που είναι απεριόριστο. Μπορεί να βοηθήσεις όπως πραγματικά θέλεις». Ωραίο ακούγεται, μπράβο του. Φυσικά, πάρα πολύ ωραίο ακούγεται. Είπα, οκ. Παρόλο που είχαμε τις διαφορές μας ιστορικά σαν influencers, είχαμε πάντα τις διαφορές μας, επειδή εγώ ήμουν το ευαισθητοποιημένο κομμάτι, ας πούμε, αυτός ήταν αυτό που έκανε πάντα. Έβαλε ένα στόχο και τον κυνηγούσε. Δεν είναι ευαισθητοποιημένος άνθρωπος. Απλά βάλει στόχους και προσπαθεί να τους καταφέρει. Το σέβομαι αυτό. Και γι' αυτό μου άρεσε όταν και μου είπε. Επειδή αν βάλει στόχο ο Iceman να γίνει βουλευτής, θα το κάνει. Δεν είναι. Αλλά τα πράγματα όταν μπήκα μέσα και είδα πώς ήταν τα πράγματα, δεν μου άρεσαν. Επειδή τη στιγμή που ήταν οι στόχοι του ήταν άλλοι. Δεν ήταν ο Iceman, ήταν οι followers του Iceman. Αυτό δεν μου άρεσε εμένα και δεν ήθελε να αγωνιστούμε για τους δικούς μου στόχους. Και αυτό θεώρησα σωστό να φύγω και μπορώ να το κάνω και χωρίς να αναμειχτώ στο... Ωραία. Πάμε στα σοβαρά πράγματα και πες μου τι θες να κάνεις. Βασικά, εγώ θέλω πρώτα ανησυχία μου είναι όταν πεθάνουν οι γονείς αυτών των παιδιών, πού θα πάνε αυτά τα παιδιά. Έχεις δίκιο. Ανησυχία όλων των οικογενειών, έτσι, είναι εφιάλτης. Ναι, και ο αδερφός μου είμαστε δίδυμοι με τον αδερφό μου, είμαι 46 χρονών. Που σημαίνει ότι λοιπόν, δεν μιλάω για κάτι μακρύ. Μιλάω για κάτι που θα συμβεί Άρα χρειάζομαστε άμεσα η κυβέρνηση, οι συνδέσμοι να συγκεντρωθούν ώστε να βρούμε έναν τρόπο να προφυλάξουμε αυτά τα μωρά που να τα πάρω σε γεροκομεία ή σε ψυχιατρίο. Δεν το δέχομαι αυτό πλέον, επειδή πήγα σε συνδέσμους που τους είπα, συγγνώμη, πάντα έρχομαι και βλέπω έναν παιδί με αυτισμό, στο φάσμα του αυτισμού που είναι, έπαθε κρίση και είναι στο ψυχιατρίο, συγγνώμη. Δεν κάνουν ψυχιατρία τα παιδιά. Τώρα όμως, δεν λέω ότι δεν κάνουν, προσπαθούμε, κάνουν σιγά σιγά,
αλλά πρέπει να προχωρήσουμε λίγο πιο γρήγορα, επειδή είμαστε στην κόκκινη γραμμή που πολλά παιδιά καταλήγουν εκεί που δεν πρέπει. Και ο πρώτος μου στόχος είναι να αγωνιστούμε και να τους κάνουμε στο Voice of Autism, το Voice of Autism, σε μικρό scale, έκανε αυτό που ονειρευόνται οι μεγάλοι συνδέσμοι. Σαν τον Παγκύπριο Σύνδεσμο Αυτισμού έκανε 2 σπιτάκια που μένουν μέσα 6 άντρες με αυτισμό, στο φάσμα του αυτισμού, κάνανε καφέ, δουλεύουν αυτά τα παιδιά στο καφέ που είναι δικό τους το καφέ, δηλαδή συντηρούνται μόνο. Στη Λευκοσία δεν είναι αυτό? Στη Λευκοσία. Το είχαμε δείξει και εμείς από αυτήν εδώ την εκπομπή. Ακριβώς. Μπορούν να συντηρηθούν τα παιδιά. Εντάξει, έχουν τη βοήθεια από την κυβέρνηση που είναι καλό, μετά από αγώνες εννοείται. Αυτό είναι το όνειρο. 2 σπίτια να συντηρούνται τα παιδιά που μόνα τους, με βοήθεια, που την έχουν ανάγκη και είναι υποχρέωση του κράτους, και τη δουλειά. Να πηγαίνουν στη δουλειά και να νιώθουν χρήσιμοι και να μπορούν να ζουν τη ζωή τους. Εγώ θέλω να κάνω στο πιο μεγάλο σκέλ, στο Παγκύπριο Σύνδεσμο Αυτισμού. Αυτός είναι ο στόχος. Και εγώ θέλω σιγά σιγά όλα τα παιδιά στο φάσμα του αυτισμού, Down syndrome, να μπαίνουν στην κοινωνία αμέσως. Τα σχολεία μας να εντάσσουν αυτά τα παιδιά αμέσως στην κοινωνία. Μου έλεγε ένας φίλος τελευταία, που το παιδί του είναι στο φάσμα του αυτισμού, παιδευότανε να του βρει νηπιαγωγείο. Δεν το δεχόντουσαν, λέει, γιατί ήταν αρνητικό, βέβαια ντροπή. Και τελικά με μέσο κατάφερε και πήγε σε δημοτικό. Και δεν κατάλαβα, γιατί όταν συζητάγαμε, δεν κατάλαβα πώς βρέθηκε στο δημοτικό ενώ είναι του νηπιαγωγείου. Θέλω να πω, υπάρχουν προβλήματα, ναι. Πολλά προβλήματα. Ξέρω πάρα πολλές περιπτώσεις που υπάρχει πρόβλημα σε νηπιαγωγεία, σε δημοτικά. Και όχι μόνο. Ξέρω, ας πω όχι μόνο στο φάσμα του αυτισμού και Down syndrome. Υπάρχει στους παραπληγικούς, υπάρχει παντού το ίδιο πρόβλημα. Και να σας πω ένα που με ταρακούνησε τελευταία. Όταν έφυγα από την άμεση δημοκρατία, καλέσαμε άλλα κόμματα, όπως το Άλμαν, ο κ. Οδυσσέας, όπως ευρωβουλευτής του ΕΛΑΜ, που με βοηθήσαν. Ο Ελιάδης. Γιάδης. Ο κύριος Γιάδης κανόνισε να πάμε στην Ευρώπη, είπε μου να βρεθούμε 30-40 άτομα και να πάμε στην Ευρωβουλή να δείξουμε ότι μπορούσε κτλ. Το σεβάστηκα αυτό. Και ο κύριος Οδυσσέας με βοήθησε, αλλά ο κύριος Οδυσσέας έχει μια που ήταν να γίνει βουλευτής, που δεν έγινε νομίζω, η κυρία Γιούλα. Η Γιούλα έχει ένα παραπληγικό παιδάκι που δεν γίνει τίποτε. Είναι τελείως. Ούτε να μιλήσει ούτε τίποτε. Και όταν μου το είπε, ένιωθα μέσα μου, τώρα τι θα πάω να κάνω, να δω σπίτι της, αυτό, και μου είπε, με κάλεσε σπίτι της. Και όταν πήγα και τον είδα, πόσο ευχάριστο ήταν το σπίτι, πόσο μιλούσε με την μητέρα, μιλούσαν sign language, και ταυτόχρονα το παιδί το μόνο που μπορούσε να κινήσει την γλώσσα τους. Όχι, ναι, τούτον είχε να πει. Και μιλούσαν με τη μητέρα του και γελούσαν και κάνανε συζητήσεις. Ήταν τόσο χαρούμενο αυτό το παιδί που έκανε αυτό το σπίτι να έλαμπε. Και το μωρό πάει Πανεπιστήμιο Κύπρου, η μητέρα του αγωνίζεται, έκανε τις εξετάσεις multiple choice ώστε να μπορεί να τελειώσει εξετάσεις. Ένταξε το μωρό που δεν μπορεί να κινηθεί, να μην μπορεί να μιλήσει στην κοινωνία, είναι χαρούμενο, προσβάλλεται να του πεις ότι γιατί δεν περπατάς, προσβάλλεται επειδή αυτός είμαι τώρα. Και έτσι πρέπει να τους κάνουμε να νιώσουν όλους. Είναι ο καινούργιος τρόπος ζωής, δεχόμαστε τους όλους όπως είναι και προχωράμε. Και προχωράμε όλοι μαζί, βοηθάμε. Δεν γίνεται μόνο τώρα, είναι αλυσίδα. Βλέπεις ότι εγώ προχωράω σαν άισμα και γνωρίζω άλλον κόσμο. Πήγα σε ξενοδοχείο προχτές, με καλέσανε, χτες στην Αγία Νάπα και μου είπανε άισμα σε ξέρω. Διότι αν εξτερεύσεις να μου κανονίσεις εσύ άτομα που δεν μπορούν, που είναι στο φάσμα του αυτισμού, Down syndrome, να έρθουν όλα επικαιρωμένα για μια νύχτα. Ανθρώποι καλοί, είναι αλυσίδα και σιγά σιγά μεγαλώνει. Και το πιστεύω αυτό, αλλά πρέπει όσοι ευαισθητοποιούμαστε όσο πιο πολύ, τόσο το καλύτερο. Και ο αγώνας μου είναι τούτος. Κάνω έναν awareness και σιγά σιγά μαζί μου έρχεται ολόκληρος ο κόσμος σιγά σιγά. Νιώθω αυτή την αγάπη σιγά σιγά. Και γι' αυτό συνεχίζω. Άσε να σου, μπράβο, σε καμαρώνω. Με τον Οδυσσέα γιατί δεν κάτσε η φάση? Τον Οδυσσέα
Έκανα podcast με τη Γιούλαν και τέτοια, αλλά δεν ήθελα να μπλεχτώ με την πολιτική. Δεν νιώθω πλέον ότι κάνω για την πολιτική. Εμένα μου αρέσει όταν σκέφτομαι τώρα, σκεφτήκαμε μια ημέρα, εκρούσαν τα σπίτια των ανθρώπων που ήταν η πυρκαγιά. Την επόμενη μέρα, εγώ από εκείνη την ημέρα, κανονίσαμε με μερικοί influencers να κάνουμε έναν event. Μέσα σε λίγες μέρες κανονίσαμε και πήραμε 4.000 ευρώ και δώσαμε αυτούς που χρειάζονται. Δεν μπορώ εγώ να κάθομαι να συζητάω, να λέω πλα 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 και μετά να πάω συζητάω κι άλλο και μετά να μην γίνεται, να μην σέβονται, να μην κάνουν. Δεν αντέχω εγώ. Θέλω και εκείνο που σκέφτομαι, εκείνο που να το κάνω τώρα να προχωράω. Και με την εμπειρία μου που έζησα, ένιωσα ότι δεν κάνω εγώ σαν άισμα να μπω σε τέτοια διαδικασία. Έτσι ένιωσα. Τώρα, αν ήμουν κάπου αλλού και ένιωθα το διαφορετικά πρώτα, μπορεί, αλλά ένιωσα το τούτον πρώτα. Έτσι είπα, εντάξει, όπως έφυγα τώρα από τον κύριο, που τον Φιδίαν, ας πούμε, που ένιωθα ότι είχαμε έναν κονέ, αφού είμαστε κυρίως influencers, άμα μαζί του δεν τα καταφέρα, που ερχόμαστε από την... Πώς θα γίνεται να τα καταφέρω με τους άλλους. Αυτό. Πιστεύω όλοι έχουν έναν ατζέντα στα κόμματα. Δεν είμαι για ατζέντα εγώ. Νιώθω ότι είμαι λίγο απάβ ατζέντα. Απάβ με την καλή έννοια όμως. Ότι... Και πώς θα το παλέψεις, πες μου πώς το σκέφτεσαι. Το παλεύω. Το παλεύω συνέχεια. Το παλεύω για οτιδήποτε κάνω είναι μάχη. Αύριο, κάθε μέρα είναι αγώνας. Δεν είναι θέμα για μένα. Το ότι ήρθα εδώ τώρα και μιλώ για σένα για αυτό το θέμα, μα βλέπει ολόκληρος ο κόσμος να μιλάω για αυτό το πράγμα, είναι ένα τικ για μένα. Και αυτό ήρθα. Μασάλα σου. Σε καμαρώνω πραγματικά. Έκανε όλα. Λοιπόν, πες μου για τη μάμα σου τώρα. Για τη μητέρα μου. Ναι. Αγαπώ τη. Ναι, όλοι την αγαπάνε τη μητέρα μου. Η μητέρα μου είναι άνθρωπος πιο private. Δεν είναι ανοιχτό σε μένα. Απλά εγώ ότι μπήκα μέσα στην κουζίνα. Τι να κάνει. Ναι, μπήκα μέσα στην κουζίνα και άνοιξα την πόρτα. Αλλά η μητέρα μου είναι ως εκεί που την βλέπεις. Δηλαδή, εγώ σου λέω τόσα πράγματα τώρα για τον αυτισμό, για τον αδερφό μου. Τη μητέρα μου δεν της βλέπει να μιλά πολύ για τέτοια. Το κρατάει, είναι η μαχήτρια πίσω από τη φασαρία που κάνω εγώ. Και πέρασε πάρα πολλά μητέρα μου που δεν θέλω να αναφέρω επειδή δεν θέλει. Αλλά πέρα το κωμικό στοιχείο που βάλουμε, αυτό θέλει να κρατήσει η μητέρα μου. Θεωρεί ότι αυτό αξίζει στον κόσμο να τους κάνουμε να γελάνε. Και είναι σημαντικό. Πάντως όμως οι πληροφορίες μου λένε, συγγνώμη, τώρα δεν μαγειρεύει και τόσο καλά. Είναι το καλύτερο φαΐ μου. Μαχαιριά, αυτό είναι χτύπημα κάτω από τη μέση. Ας πούμε αλήθεια, ούτε με να μου αρέσουν πολλά τώρα που ανάμεσα μας τώρα. Καιρός να το μάθει έτσι. Ποιο είναι το αγαπημένο φαγητό? Μητέρα, συγγνώμη, είπα ψέματα, είναι τέλεια τα φαγητά σου. Κόφι. Ναι. Το αγαπημένο σου? Σουζουκάκια. Σουζουκάκια, Ελλάδα αν έχετε. Ξέρεις τι είναι? Σουζουκάκια με ρύζι. Το προτιμώ με πατάτες τηγανιτές εγώ. Σουζουκάκια με ρύζι, με ντομάτα, έτσι. Ναι, νόμιζα το συνοδεύω. Σουτζουκάκι ρε, με τη σάλτσα ρε, πολύτιμο φαΐ. Ναι, μπράβο. Ναι, σουζουκάκι είναι αγαπημένο. Τα κουπέπια είναι πάρα πολύ ωραία. Που έκαμε χτες κουπέπια και τα γεμιστά κουπέπια είναι τέλεια. Όλος ο κόσμος μου λέει, αλλά δεν θέλει άλλες συνταγές της. Ακόμα και αυτό το κρατάει μυστικό. Γιατί έχει, πώς το λένε, συνταγές που δεν έχουν οι υπόλοιποι. Πάντα, όλοι με ρωτάνε. Συνταγές. Ρωτάτε τη τους. Από δεν θέλει. Να σου πω, γιατί δεν βγάζει τα βιβλία, βάλε μάνα μου εκεί, γράψτα. Δεν θέλει. Δεν έχει ανάγκη για τίποτε η μητέρα μου. Νιώθει η βασίλισσα εκεί που είναι και δεν έχει ανάγκη για κανέναν και τίποτα. Έτσι νιώθει, δεν έχει ανάγκη για τίποτα. Άμα έχει τέτοια χρυσά παιδιά, δεν τα ανάγκη να έχει. Ακούεις, χρυσά παιδιά. Σου το λέω εγώ και δεν μ' ακούς. Αντωνί μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ εγώ. Όχι, εγώ ευχαριστώ, δεν θα μου πεις εσύ εμένα. Ευχαριστώ εγώ, έκανε όλα. Σε ευχαριστώ πολύ. Συνέχισε. Σας έφερα ένα δωράκι. Πάρα σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να στο δώσω τώρα. Καλό. Μισό λεπτό. Εξαιρετικό. Όχι για το δώρο. Για όλα τα υπόλοιπα, τα οποία πιστεύω αντιληφθήκατε.
επειδή έγινα ο γνωστός άρισμα που ξέρεις, Ναι. ταυτόχρονα έκανα φανέλες, έκανα keyrings, που λέει κάνει όλα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να δώσεις σε όποιον θέλεις, είναι ευχαριστώ. μαγνήτες. Σε ευχαριστώ έκανε όλα. πολύ. Και εγώ είμαι αυτός, που το λέει πριν με υπογραφή του Άδωνη, που είναι το αληθινό μου όνομα. Για Σε εσάς. ευχαριστώ πάρα πολύ. Χάρηκα Να είσαι που καλά. γνώρισα. Συνέχισε έτσι. Πάντα. Μπράβο. Yes. Λοιπόν, εξαιρετικό παιδί.